Σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε τα πρώτα 4 γράμματα του αραβικού αλφάβητου, ألف όπως άλογο, باء باء πάνιο, تاء تاء τυρί, ثاء ثاء θάλασσα. Πάμε τώρα να δούμε πώς γράφονται. Στην αραβική γλώσσα, τα γράμματα δεν γράφονται πάντα με την ίδια μορφή, δηλαδή η μορφή τους αλλάζει ανάλογα με τη θέση που έχουν μέσα στη λέξη. Κάθε γράμμα έχει 4 θέσεις, μεμονωμένο, αρχικό, μεσαίο και τελικό. Πάμε να δούμε για το άλιφ. Στη μεμονωμένη ή ξεχωριστή του μορφή γράφεται έτσι. Όταν θα είναι το αρχικό γράμμα της λέξης θα γραφτεί έτσι. Εάν θα βρίσκεται στη μέση ή ανάμεσα δύο άλλων γραμμάτων θα γραφτεί έτσι. Και αν θα είναι το τελευταίο γράμμα της λέξης τότε θα γραφτεί έτσι. Πάμε στο γράμμα μπα. Στη μεμονωμένη ή ξεχωριστή του μορφή θα γραφτεί έτσι. Στην αρχική του μορφή θα γραφτεί έτσι. Αν θα βρίσκεται στη μέση θα γραφτεί έτσι. Και στην τελική του μορφή θα γραφτεί με αυτόν τον τρόπο. Πάμε τώρα στο τα. Το τα στην μεμονωμένη ή ξεχωριστή του θέση θα γραφτεί έτσι. Ως αρχικό γράμμα θα γραφτεί με αυτόν τον τρόπο. Ανάμεσα δύο γραμμάτων θα γραφτεί έτσι. Και αν θα βρίσκεται ως τελευταίο γράμμα, τότε θα γραφτεί έτσι. Ας δούμε και το τελευταίο. Το θα. Στη μεμονωμένη ή ξεχωριστή του μορφή θα γραφτεί έτσι. Στην αρχή της λέξης θα γραφτεί όπως τα προηγούμενα, αλλά με 3 τελείες. Στην μεσαία θέση θα γραφτεί έτσι. Και ως τελικό γράμμα θα γραφτεί με αυτόν τον τρόπο. Το μπα, το τα και το θα ανήκουν στην ίδια οικογένεια. Όπως βλέπετε γράφονται με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και στις 4 θέσεις τους και το μόνο που αλλάζει είναι οι τελείες. Στο μπα έχει μόνο μία τελεία που βρίσκεται κάτω από το γράμμα. Στο τα έχουμε 2 τελείες και βρίσκονται πάνω από το γράμμα. Και στο θα έχουμε 3 τελείες που και αυτές βρίσκονται πάνω από το γράμμα. Πάμε στο άλιφ. Το άλιφ είναι από τα γράμματα που δεν ενώνεται ποτέ με τα επόμενα. Όπως βλέπετε στην αρχική και μεσαία του θέση δεν έχει γραμμή σύνδεσης προς τα αριστερά του. Ενώ στα άλλα 3 γράμματα, μπα, τα και θα, έχουν μία γραμμή και αυτή μας δείχνει ότι μπορεί να ενωθεί με κάποιο γράμμα που θα το ακολουθεί προς την αριστερή του μεριά.